πάει τώρα. Πόσο πόντο. Πόσο πόντο. Ο άλλος πάει από εδώ, αυτός πώς πάει. Τι να σου πω, ωραία, άρμα. Ήδη στην πλατεία Μαβίλη και ο λαμπαδιδρόμος που θα ανάψει το βωμό είναι ο Νέστορας Κολλιός. Σας καλωσορίζουμε στην τελετή υποδοχής της Ολυμπιακής Φλόγας στα Ιωάννινα. Υποδεχόμαστε την Ολυμπιακή Φλόγα για 7η συνεχόμενη Ολυμπιάδα στην πόλη μας. Παρακαλούμε το θερμό σας χειροκρότημα. Ακολουθεί η ανάκρουση του Ολυμπιακού Ύμνου από τη Φιλαρμονική του Δήμου Ιαννητών σε μουσική διεύθυνση του κύριου Άγγελου Αντώνογλου. Ανάκρουση Εθνικού Ύμνου Γαλλίας και έπαρση.
Ότιμοι λοιποί επίσημοι καλεσμένοι, κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη τιμή και χαρά για μας να σας καλωσορίζουμε σε αυτή την εκδήλωση. Η φλόγα αυτή αποτελεί το σύμβολο του Ολυμπισμού, μιας ιδέας ανθρώπινου πνεύματος και την αντοχή που μπορούμε να επιδείξουμε ακόμα. Οι Ολυμπιακοί αγώνες αντιπροσωπεύουν πολλά περισσότερα από ένα σύνολο αθλητικών εκδηλώσεων. Είναι ένα γεγονός που ενώνει ανθρώπους με διαφορετικές κουλτούρες, φυλές και εθνικότητες, προάγοντας την κατανόηση και τον σεβασμό προς τους άλλους. Μέσω της αθλητικής ανταγωνιστικότητας μπορούμε να ενισχύσουμε την ειρήνη και τη συνεργασία, την πνευματικότητα και την αλληλεγγύη στην κοινότητά μας. Σήμερα είναι μια ημέρα για να διορτάσουμε την ανθρώπινη αφοσίωση και το πνεύμα του αθλητισμού, να ενώνουμε τις δυνάμεις μας για έναν κόσμο πιο ειρηνικό, πιο δίκαιο και πιο ανθρώπινο. Ευχαριστούμε πολύ που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Σας καλώ όλοι μαζί να ανάψουμε το φως της ελπίδας και της αλληλεγγύης και να ευχηθούμε καλή επιτυχία στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Παρισιού. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλείται ο Γενικός Πρόξενος της Γαλλίας, Jean-Luc Lavaux. Monsieur le maire, monsieur le préfet, monsieur le président, mesdames et messieurs, chers amis. Καλησπέρα, αξιότιμη κύριε Δήμαρχε, αξιότιμη κύριε Περιφερειάρχη, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Les Jeux Olympiques sont le plus ancien événement